Καλησπέρα. Είμαι ο Χαραλαμπίδης Δημήτρης και σε αυτή την ενότητα θα μιλήσουμε για τις τριγωνομετρικές εξισώσεις και ειδικότερα για την περίπτωση η μη τονοχή είναι ίσο με το 0. Έστω η εξίσωση η μη τονοχή ίσο με το 0. Για να την λύσουμε θα χρησιμοποιήσουμε τον μοναδιαίο κύκλο που όπως γνωρίζουμε είναι ένας κύκλος με κέντρο την αρχή των αξώνων και ακτίνα 1. Θυμίζουμε ότι κάθε σημείο του μοναδιαίου κύκλου μπορεί να γραφεί στην μορφή συν η μη τον θήτα, κόμμα η μη τον θήτα, δηλαδή οι συντεταγμένες του μπορούν να πάρουν αυτή τη μορφή, όπου θήτα η γωνία που αντιστοιχεί στο σημείο αυτό. Έτσι λοιπόν, εφόσον εδώ εμείς έχουμε την εξίσωση η μη τον θήτα ίσο με το 0, ψάχνουμε να δούμε αν υπάρχουν σημεία που έχουν τεταγμένη ίση με το 0. Πράγματι, όπως βλέπουμε από τα σχήματα που ακολουθούν, υπάρχουν δύο τέτοιες γωνίες. Η μία είναι η γωνία θήτα ίσο με το 0, η οποία αντιστοιχεί στο σημείο με συντεταγμένες 1,0, και η δεύτερη είναι η γωνία θήτα ίσο με το π, η οποία αντιστοιχεί στο σημείο με συντεταγμένες μείον 1,0. Επομένως λοιπόν, η εξίσωσή μας έχει ως λύσεις τις χ ίσο με το 0 και χ ίσο π. Οι δύο αυτές όμως λύσεις περιέχονται μόνο στον πρώτο κύκλο, δηλαδή στο κύκλο 0,2π ή αλλιώς 0,360, αν το έχουμε σε μοίρες. Εάν θέλουμε ωστόσο να είμαστε σωστοί και εφόσον δεν έχουμε κάποιον περιορισμό στην άσκησή μας, λέμε ότι οι γενικές λύσεις της εξίωσης η μη τον χ ίσον με το 0 είναι η χ ίσον 2kπ ή χ ίσον 2kπ συν π, όπου k είναι ένας ακέραιος αριθμός που δηλώνει σε ποιο κύκλο βρισκόμαστε. Και ξεκινάνε οι θετικοί κύκλοι για k ίσον με το 0, δηλαδή για k ίσον με το 0 βρισκόμαστε στον πρώτο κύκλο, δηλαδή στον κύκλο 0,2π, για k ίσον 1 είμαστε στον δεύτερο κύκλο, δηλαδή στον κύκλο 2π,4π κτλ. Ενώ υπάρχουν και αρνητικοί κύκλοι. Για παράδειγμα, για k ίσον μείον 1 είμαστε στον κύκλο μείον 2π,0. Εάν σας άρεσε ο τρόπος περιγραφής, μπορείτε να βρείτε περισσότερες μαθηματικές ενότητες σε μία από τις ακόλουθες διευθύνσεις ή στη σελίδα μου στο Facebook με τίτλο Ιδιαίτερα Μαθήματα Μαθηματικών. Ευχαριστώ για το χρόνο σας.